Του αφιέρωμα του Ιάσμου. Πίσω στο φως έτσι ήταν ακριβώς. Ακριβώς πίσω στο φως και δεν προφωνώ. Και έβγαλε του Παναγιώτη. Εμείς οι υπόλοιποι πιο νέοι θα πάρουμε τη θέση τους κάποια στιγμή και πιστεύω ότι έχουμε δώσει ό,τι καλύτερο από την προσωπική τους ζωή μέχρι σήμερα. Και πάλι για σας. Πριν σας καληνυχτήσουμε, να σας υπενθυμίσω